Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Πώς νιώθει για σένα σήμερα, πώς άραγε. Επιλέγετε αμέθιστο, λευκό χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Και εγώ θα σου πω πώς νιώθει για σένα σήμερα. Οκ, για να δούμε τι θα δούμε. Παιδιά, επειδή το είδα και πάλι, είναι καταπληκτικό αυτό που συμβαίνει. Είναι τρίτη μέρα στη σειρά. Κάρτα βάσης, τα είδατε όλα μπροστά σας, τα έκανα. Έκοψα, ανακάτεψα. Και πάλι έχουμε την ίδια κάρτα βάσης που είχαμε χτες και προχτές είχε πεταχτεί τη στιγμή που ανακάτευα. Το καινούριο ξεκίνημα, κάποιοι δεν το γλιτώνουμε με τίποτα. Με το καλό να ορίσει και να είναι καλό και ευλογημένο. Τι ωραία, τρελαίνομαι με αυτά τα ωραία. Πάμε να δούμε την πρώτη μας καρτούλα. Πώς νιώθει για σένα σήμερα. Μάλιστα. Εντάξει, δεν θα σας πω τώρα ότι εδώ έχουμε και την καλύτερη κάρτα που θα μπορούσαμε να έχουμε για ένα ερωτικό ερώτημα. Το θέμα είναι ότι πάντα θέλω να θυμάστε ότι τα ανοίγματα είναι γενικά και μπορεί να μην ανταποκρίνονται αυτά που θα σας πω στον άνθρωπο που έχετε ερωτήσει. Αν ανταποκρίνονται, θα το νιώσετε μέσα σας. Ήδη το ξέρετε και εγώ απλά θα σας το επιβεβαιώσω. Εδώ λοιπόν έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος μετά από πάρα πολύ κούραση, έτσι, και είχε ατέλειωτο άπειρο φορτίο στις πλάτες του, σήκωνε 10 ραβδιά και αποφάσισε, αφυπνίστηκε και αποφάσισε και συνειδητοποίησε ότι είναι αδύνατον και να ελέγχει τα πάντα και να αναλαμβάνει ευθύνες οι οποίες δεν του αναλογούν ή δεν τις αναλογούν για τους κυρίους της παρέας. Και είπε, εγώ θα σηκώσω μόνο το δικό μου μπαστούνι. Τα υπόλοιπα να τα πάρουν αυτοί που τους ανήκουν. Δεν ξέρω πραγματικά εάν έχει το περιθώριο να σκεφτεί αισθηματικά, να σκεφτεί εσάς. Γιατί είναι μια δύσκολη διαδικασία αυτή. Γιατί δείχνει και χαρακτήρα τον άνθρωπο, όπως σας είπα, που θέλει να έχει τα πάντα υπό τον έλεγχό του. Κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο, έτσι. Αδύνατο βασικά. Στις σχέσεις, πάνω κάτω σημαίνει τα ίδια. Δηλαδή, τον άνθρωπο που σηκώνει όλα τα βάρη μιας σχέσης, τα έχει όλα πάνω στην πλάτη του φορτωμένα και δεν μπορεί να... Δηλαδή, έρχεται η στιγμή που κουράζεται τόσο πολύ, που μετανιώνει που κάνει αυτή τη συμπεριφορά. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο, η σχέση δεν είναι ισορροπημένη και φυσικά δεν μπορεί να έχει και διάρκεια στο χρόνο. Και βέβαια εδώ ξεκάθαρα πλέον έχει πει δεν αντέχω άλλο και ο καθένας θα αναλάβει τις ευθύνες του, το οποίο δεν είναι και καθόλου κακό. Αλλά γενικά εντάξει, δεν είναι και καμία ερωτική κάρτα. Δεύτερη καρτούλα. Μάλιστα. 5 πεντάκτηνο, μία κάρτα η οποία περισσότερο βέβαια συνδέεται με τα χρηματοοικονομικά και δηλώνει την οικονομική απώλεια. Όμως
Παρ' όλα αυτά είναι μια κάρτα που εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά σε αισθηματικά ανοίγματα. Γιατί, τι δηλώνει? Δηλώνει αρκετά πράγματα. Στα ερωτικά. Πρώτον, μιλά για σχέσεις τις οποίες απορρίπτει είτε η εκκλησία, είτε η κοινωνία, είτε οι οικογένειες, οποιοσδήποτε λόγος πάντως. Που απορρίπτει. Δεν το αποδέχεται, δεν είναι αποδεκτό αυτό το ζευγάρι. Είναι ακόμη η κάρτα του παρήσακτου. Άρα μπορεί να δηλώνει ότι κάποιος από τους δυο σας έχει απορρίψει τον άλλον. Βεβαίως εδώ αναφερόμαστε σε ένα άλλο πρόσωπο, οπότε μπορεί να νιώθει ότι τον έχετε απορρίψει ή την έχετε απορρίψει. Γενικά δεν είναι ούτε αυτή μια θετική κάρτα για τα αισθηματικά, εκτός βεβαίως, είπαμε, αν είστε στην πρώτη κατηγορία, ένα ζευγάρι που η σχέση σας είναι μη κοινωνικά αποδεκτή. Εκεί μπαίνουν άλλα θέματα. Δεν δηλώνει συναίσθημα, δηλώνει κατάσταση. Εκτός αν κάποιος έχει απορρίψει τον άλλον, εκεί έχουμε και συναίσθημα. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε. Μάλιστα, κρίση. Μεγάλη αρκάνα. Μάλιστα, όπως έχω πει και άλλη φορά, που είχα κάνει νομίζω αντίστοιχο άνοιγμα και άνοιγα συνέχεια κάρτες μεγάλη αρκάνα και λέω «ΟΚ, οι κάρτες σήμερα θέλουν να με δυσκολέψουν», γιατί συνήθως, έτσι, οι κάρτες μεγάλης αρκάνας είναι η πορεία μας στη ζωή, είναι τα μαθήματα που πρέπει να πάρουμε στη ζωή κλπ. Βεβαίως η κρίση είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη μεγάλη αρκάνα των Ταρό και αναφέρεται ως εποχή στο καλοκαίρι, τώρα δηλαδή που διανύουμε το καλοκαίρι, το καυτό αυτό καλοκαίρι για άλλη μία φορά. Η καρμικότητα της κάρτας έγκυται στο ότι δίνει την ευκαιρία αυτός στον οποίον αναφέρεται η κάρτα να διορθώσει λάθη του παρελθόντος που έχει κάνει είτε απέναντι στον εαυτό του είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Είναι δηλαδή μια δεύτερη ευκαιρία και μιλά για καινούργια ξεκινήματα ή για αλλαγές, έτσι, για αλλαγές, οι οποίες αλλαγές με τη συγκεκριμένη κάρτα που κυρίως είναι μια εσωτερική κάρτα και αναφέρεται στις διεργασίες που κάνει ο καθένας μας μέσα του, προκειμένου να φέρουμε κάποιες θετικές αλλαγές στη ζωή μας. Και στις σχέσεις μπορεί να είναι θετική η κάρτα, να ξέρετε, δηλαδή μπορεί να δείχνει την αναγέννηση μιας σχέσης, την αφύπνιση, όλο αυτό. Τη δεύτερη ευκαιρία, έτσι, μπορεί να συνειδητοποιήσει ο άλλος άνθρωπος ότι δεν φέρθηκε καλά και να σας πλησιάσει, να ζητήσει συγγνώμη και να ζητήσει επίσης μία δεύτερη ευκαιρία. Έχει πάρα πολύ έντονη ενέργεια η κάρτα, παρόλο που είναι εξ ολοκλήρου, έτσι, είναι κυρίως δηλαδή εσωτερική κάρτα, αλλά από εκεί και πέρα όμως μπορεί να φέρει και εξαιρετικά αποτελέσματα, γιατί αν γίνει αυτό που σας περιέγραψα, ότι κάποιος άνθρωπος δηλαδή δεν σας έχει φερθεί καλά και μετανιώνει και ζητάει συγγνώμη και ζητάει μια δεύτερη ευκαιρία, καταλαβαίνετε πόσο μεγάλη και θετική αλλαγή μπορεί να είναι αυτή στη ζωή ενός ανθρώπου, να συνειδητοποιήσει ότι δεν έχει κάνει κάτι καλά. Αυτά μπορώ να σας πω εδώ για την κρίση και
Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.